Γεια σας! Η σειρά Φυσική Αγωγή και Αναπηρία συνεχίζεται και η φετινή σεζόν ξεκινάει με το 6ο επεισόδιο και την κόφωση. Η κόφωση ή τα σοβαρά προβλήματα ακοής ή αλλιώς ακουστική αναπηρία συγκαταλέγονται στις αισθητηριακές αναπηρίες, ενώ μπορεί να χαρακτηριστούν ως ολική ή μερική απώλεια ακοής. Ωστόσο, πριν αναλύσουμε περαιτέρω τη σχέση της κόφωσης με την φυσική αγωγή και γενικότερα την υγεία των ατόμων, είναι σημαντικό να ξεκαθαρίσουμε τα χαρακτηριστικά των ατόμων τα οποία έχουν μόνο κόφωση και αυτών τα οποία συνοδεύονται από ανικανότητα ομιλίας. Έτσι λοιπόν, στην πρώτη περίπτωση μιλάμε για μειωμένη ακουστική οξύτητα λόγω της έλλειψης ή της μειωμένης ακοής και δυσκολία στην αντίληψη των λέξεων, ενώ στην δεύτερη περίπτωση υπάρχει ανικανότητα ομιλίας η οποία συνοδεύεται και από κόφωση. Έτσι λοιπόν, τα άτομα της πρώτης κατηγορίας μπορούν να καταφέρουν να μιλήσουν, έστω και με κάποιες δυσκολίες, ενώ της δεύτερης κατηγορίας δεν θα μιλήσουν ποτέ. Περνώντας τώρα στον ορισμό που έχει δώσει ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας σχετικά με το ποιο άτομο είναι κωφό, πληροφορούμαστε ότι το κωφό άτομο είναι εκείνο το οποίο η απώλεια ακοής το εμποδίζει να μάθει τη μητρική του γλώσσα, να συνεχίσει να απολαμβάνει τη βασική διδασκαλία και να συμμετάσχει σε φυσιολογικές για την ηλικία του δραστηριότητες. Επίσης, κωφό χαρακτηρίζεται το άτομο του οποίου η ακοή δεν είναι λειτουργική για την καθημερινή του ζωή. Έτσι, η κόφωση μπορεί να χαρακτηριστεί ελαφριά, μέτρια, σοβαρή ή βαριά και η κόφωση μπορεί να περιλαμβάνει την μερική ή ολική απώλεια ακοής. Όσον αφορά τα εξωτερικά χαρακτηριστικά των κωφών ατόμων, γενικά ξέρουμε ότι αυτή η αναπηρία είναι μη ορατή. Ωστόσο, μπορεί να υπάρξουν περιπτώσεις όπου υπάρχει δυσπλασία στα αυτιά ή απώλεια των οργάνων και έτσι μόνο να μπορέσουμε να καταλάβουμε ότι υπάρχει αυτή η αναπηρία. Έπειτα, ως γενικά χαρακτηριστικά, συναντάμε πολλά κοινά με την τύφλωση, την οποία μπορείτε να δείτε στο προηγούμενο επεισόδιο το οποίο θα υπάρχει εδώ από πάνω, και αυτά μπορεί να είναι, ας πούμε, η απομόνωση, λόγω δυσκολιών στην επικοινωνία και η γενικότερη δυσκολία στην πραγματοποίηση καθημερινών δραστηριοτήτων. Επίσης, είναι σημαντικό να αναφερθεί ότι στα παιδιά μπορεί να εμφανιστεί επιθετική συμπεριφορά, η οποία σχεδόν πάντοτε εμφανίζεται λόγω της δυσκολίας αυτής που έχουν στην επικοινωνία, δυσκολία ανάπτυξης της προσωπικότητας, χαμηλότερη αυτοεκτίμηση και γενικότερα χειρότερη ψυχολογική κατάσταση σε σχέση με τα τυπικά παιδιά της ηλικίας τους. Να νιώθουν την έλλειψη της αποδοχής και γενικά να εμπλέκονται λιγότερο στα κοινωνικά πλαίσια. Τέλος, μπορούμε να συναντήσουμε την συνύπαρξη της κόφωσης με την νοητική υστέρηση, τον αυτισμό και τη διαταραχή προσωπικότητας ή συμπεριφοράς. Περνώντας τώρα στα στοιχεία που μπορούν να κάνουν ένα άτομο με κόφωση ή με μερική απώλεια ακοής να είναι υγιές, δεν ξεφεύγουμε από τις συστάσεις του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, όπως αυτές έχουν αναφερθεί αναλυτικά στο πρώτο επεισόδιο που σχετίζεται με τον αυτισμό και αναφέρεται εδώ από πάνω, μπορείτε να πάτε να το δείτε μετά από αυτό το επεισόδιο. Και φυσικά εντοπίζουμε κωφά άτομα τα οποία να είναι όντως φυσικά δραστήρια επαρκώς, ενώ άλλα τα οποία δεν είναι, όπως ακριβώς δηλαδή και στον τυπικό πληθυσμό. Ωστόσο, η ψυχοκινητική τους ανάπτυξη επηρεάζεται σύμφωνα πάντα με την ηλικία τους, ενώ πολλές φορές μπορούν να εμφανίσουν διαβήτη, καρδιακές παθήσεις αλλά και κατάθλιψη. Έτσι λοιπόν, περνώντας στα πιο ειδικά ωφέλη που μπορεί να έχει η φυσική δραστηριότητα στα άτομα με κόφωση, δηλαδή εκτός από την βελτίωση της δύναμης, της καρδιοαναπνευστικής αντοχής, της κινητικότητας, του συντονισμού και όλων των υπολείπων γενικών ωφελών που αποκτούνται μέσω της φυσικής δραστηριότητας, μαθαίνουμε ότι η κινητική ηλικία των παιδιών μπορεί να βελτιωθεί σημαντικά ήδη μέσα από τους 4 πρώτους μήνες συμμετοχής τους σε φυσικές δραστηριότητες, οι οποίες αφορούν στις δυσκολίες που μπορεί να εμφανίζουν τον έλεγχο του σώματος και στις συντονιστικές ικανότητες, αλλά και στην κινητική αντίληψη. Έπειτα, είναι πολύ σημαντικό να εντάσσονται σε ομαδικά προγράμματα, καθώς έτσι ωφελούνται ως προς την κοινωνικοποίησή τους και την κοινωνική ένταξη ή αλλιώς συμπερίληψή τους. Δηλαδή, μπορούν είτε να συμμετέχουν σε ομαδικά προγράμματα ατόμων με αναπηρία, αλλά και με τον τυπικό πληθυσμό, έτσι ώστε να ενσωματωθούν στην κοινωνία. Φυσικά, μέσω της συμμετοχής τους αυτής, είτε σε ομαδικά είτε και σε ατομικά προγράμματα, μπορούν να βελτιώσουν τις επικοινωνιακές τους δεξιότητες,
αλλά και τις δεξιότητες συνεργασίας, καθώς αυτές μπορούν να αναπτυχθούν ήδη όταν υπάρχουν παραπάνω από 2 άτομα. Οπότε και σε περιπτώσεις που υπάρχει μόνο ο καθηγητής φυσικής αγωγής και ο μαθητής, μπορούμε να δουλέψουμε πάνω σε αυτά τα στοιχεία. Τέλος, είναι πολύ σημαντικό ότι η ψυχολογία τους βελτιώνεται και συνδυάζουν την ανάπτυξη των κινητικών τους δεξιοτήτων με την ψυχαγωγία και τη διασκέδαση. Αυτό φυσικά μπορεί να γίνει και σε μικρές αλλά και σε μεγαλύτερες ηλικίες, μέσω κινητικών παιχνιδιών και δραστηριοτήτων, σύμφωνα πάντα με τις ανάγκες των ασκουμένων και τις προτιμήσεις τους. Για να αποκτηθούν όμως όλα αυτά τα ωφέλη και για να καταφέρει ένα άτομο με κόφωση να ενταχθεί σε μια αθλητική δραστηριότητα, είναι πολύ σημαντικό να έχουμε υπόψη τις απαραίτητες προσαρμογές. Έτσι, είναι πολύ σημαντικό να απευθυνόμαστε στα άτομα με κόφωση ή μερική απώλεια ακοής με απλά και καθαρά λόγια, να στεκόμαστε κοντά τους και πολύ σημαντικό να είμαστε στο ύψος τους, δηλαδή να μην μιλάμε από μια πιο χαμηλή ή πιο ψηλή θέση, έτσι ώστε να μπορούν να διαβάσουν τα χείλη μας αν αυτό τους βοηθά. Έπειτα, οι επεξηγήσεις, στη δική μας περίπτωση των ασκήσεων ή των αθλητικών δραστηριοτήτων, πρέπει να γίνονται με σύντομες φράσεις, αλλά και με σωματική έκφραση, αλλά όχι υπερβολική. Επιπλέον, η χρήση οπτικού υλικού είναι μια πολύ σημαντική συνεισφορά στο μάθημά μας, καθώς το άτομο που έχουμε απέναντί μας μπορεί να πάρει τις απαραίτητες πληροφορίες για αυτά που πρόκειται να εκτελέσει μέσα από εικόνες, σχήματα ή πίνακες, αντί να χρειαστεί να πρέπει να τα εξηγήσουμε όλα αυτά λεκτικά. Το οπτικό υλικό φυσικά μπορεί να αποτελείται και από γραπτές οδηγίες ασκήσεων, εφόσον το άτομο μπορεί να διαβάσει και να κατανοήσει το γραπτό λόγο, ή από οπτικοποιημένες πληροφορίες. Τέλος, η χρήση της νοηματικής γλώσσας είναι πάρα πολύ σημαντική σε αυτές τις περιπτώσεις, ενώ τα παραγγέλματα, τα οποία πολλές φορές μπορεί να είναι ακουστικά, δηλαδή μια λεκτική εντολή ή ένα σφύριγμα ή ένα παλαμάκι, μπορούν να αντικατασταθούν από οπτικά ερεθίσματα, όπως μπορεί να είναι μία κάρτα, την οποία δείχνουμε για να ξεκινήσουν να παίζουν, ή οι κινήσεις των χεριών μας, αφού προηγουμένως έχουμε ειδοποιήσει ότι πρέπει να έχουν το νου μας στο τι δείχνουμε εμείς, ώστε να ακολουθήσουν το παράγγελμα, ή ακόμα και η κιναισθητική πληροφορία, δηλαδή το άγγιγμα σε κάποιο σημείο του σώματος, το οποίο έχουμε ήδη αναφέρει, και έτσι το άτομο ξέρει τι πρέπει να κάνει την εκάστοτε στιγμή. Και πριν κλείσω, είναι σημαντικό να αναφερθώ σε μία έρευνα η οποία έχει γίνει σε άτομα με κόφωση και αφορά σε προγράμματα ελληνικών παραδοσιακών χωρών και έδειξε πολύ σημαντικά ωφέλη για τα άτομα που συμμετείχαν. Έτσι λοιπόν καταλαβαίνουμε ότι τα άτομα με κόφωση ή ακουστική αναπηρία μπορούν να συμμετάσχουν όπως και ο υπόλοιπος τυπικός πληθυσμός σε αθλητικά προγράμματα και προγράμματα ενδυνάμωσης ή βελτίωσης αντοχής ή κάποιο αθλήματος συγκεκριμένου και να έχουν τεράστια πολύπλευρα ωφέλη από αυτή τους τη συμμετοχή. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε για μία ακόμη φορά. Θα επανέλθω με το επόμενο επεισόδιο της σειράς Φυσική Αγωγή και Αναπηρία, αλλά ως τότε θα ήθελα να συμπληρώσετε, να προσθέσετε τις δικές σας εμπειρίες ή κάποιες πληροφορίες τις οποίες εγώ δεν έχω εντάξει στο παρόν βίντεο σε σχέση με την κόφωση και την ακουστική αναπηρία, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να πληροφορηθούμε όλοι μας, όχι μόνο όσοι σχετιζόμαστε με την ειδική αγωγή, σχετικά με την εκάστοτε αναπηρία και συγκεκριμένη περίπτωση με την κόφωση. Γιατί έτσι μπορεί να επέλθει η κοινωνική συμπερίληψη και η κοινωνική ευαισθητοποίηση. Σας ευχαριστώ πολύ, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας!